87ο λεπτό στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. Ο Αντώνης Νατσούρας σκοράρει, χαρίζοντας μια σπουδαία νίκη στον Ιωνικό που ισοδυναμεί με παραμονή στην κατηγορία. 55.000 οπαδοί της ΑΕΚ παρακολουθούν τους παίκτες του Ιωνικού να πανηγυρίζουν, βιώνοντας τον απόλυτο ποδοσφαιρικό εφιάλτη. Η νίκη είναι για μένα προσωπικά, αλλά και για την ομάδα μου, κάτι πάρα πολύ σημαντική, δεν αμφισβητεί κανείς. Λυπάμαι και πραγματικά το λέω, λυπάμαι που ο Ιωνικός σήμερα ήταν το εμπόδιο για την ΑΕΚ για την κατάκτηση του τίτλου, αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Ποδόσφαιρο συνεχίζεται, έτσι. Υπάρχουν 2 αγώνες, κανείς δεν ξέρει τι μπορεί να συμβεί και εύχομαι τα καλύτερα. Ο ψυχωμένος Ιωνικός νίκησε με 1-0 την Ένωση, γκρεμίζοντάς την στην 3η θέση του βαθμολογικού πίνακα, μια εβδομάδα πριν το ντέρμπι με τον Παναθηναϊκό. Ναι. Δεν έχω να πω τίποτα για τους παίκτες για αυτό που έχουν κάνει. Έχουν δουλέψει πολύ. Εγώ συνεχίζω να πιστεύω στους παίκτες μου. Αυτό που χρειάζεται είναι να σηκώσουμε ψηλά το κεφάλι, τίποτα δεν τελείωσε, απομένουν 2 αγωνιστικές. Και τώρα θα ξεχάσουμε αυτό το παιχνίδι και θα συγκεντρωθούμε στο επόμενο παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό. Το σφύριγμα της λήξης βρήκε τους παίκτες του Ιωνικού να πανηγυρίζουν σε αντίθεση με εκείνους της ΑΕΚ που παρέμειναν στον αγωνιστικό χώρο χωρίς να έχουν συνειδητοποιήσει αυτό που συνέβη. Νομίζω ότι δεν έπρεπε να χάσουμε αυτό το παιχνίδι, τουλάχιστον μπορούσαμε να φέρουμε ισοπαλία. Και τώρα κοιτάμε τα υπόλοιπα 2 παιχνίδια που πρέπει να τα κερδίσουμε οπωσδήποτε. Εξαιτίας της έντασης του αγώνα, 2 άτομα υπέστησαν καρδιακό επεισόδιο και διακομίστηκαν στο νοσοκομείο. Ο ένας συγγενής του φυσιοθεραπευτή του Ιωνικού και ο άλλος οπαδός της ΑΕΚ που βρισκόταν στη θύρα 11. Κι όμως τα πάντα έμοιαζαν τόσο διαφορετικά πριν το ξεκίνημα του αγώνα, όταν οι οπαδοί της ΑΕΚ δημιούργησαν γιορτινή ατμόσφαιρα εκτός και εντός Ολυμπιακού Σταδίου. Οι φετινές Κυριακές είναι τελείως διαφορετικές. Είναι ερωτελεστία κάθε Κυριακή το πώς θα έρθετε στο γήπεδο? Ερχόμαστε και από μακριά. Από Καστοριά ήρθαμε, από παντού για την αεκάρα. Χωρίς τους Βραζιλιάνους Άλβες και Ζούλιο Σέζαρ αλλά και τον Κατσουράνη που βρισκόταν στο όριο καρτών, η Ένωση ξεκίνησε με διάθεση για ένα γρήγορο τέρμα. Πετκόφ και Ήβιτς έπαιξαν το 1-2, όμως ο Λιμπερόπουλος στο δεύτερο λεπτό έχασε την ευκαιρία να πετύχει το γκολ από τα αποδυτήρια. Στο 5ο λεπτό ο Σοάρες επιχείρησε να ευνηδιάσει τον Σχήμητρα, όμως ο Κύπριος τερματοφύλακας που έκανε ντεμπούτο στην πρώτη εθνική μπλόκαρε με δυσκολία. Ιδιαίτερα ορεξάτος στην αρχή του αγώνα, ο Νίκος Λιμπερόπουλος προσπάθησε με ατομική προσπάθεια να σκοράρει, όμως η μπάλα έφυγε out στο 1ο λεπτό. 6 λεπτά αργότερα, εκπληκτική τρίπλα του Λιμπερόπουλου στον Ισά και τον Νατσούρα έβγαλε τέτα τον Σοάρες, όμως ο πρώτος βοηθός υπέδειξε offside, αν και ο Βραζιλιάνος έφυγε από κανονική θέση. Στην αμέσως επόμενη φάση, στο 17, νέα κάθετη πάσα από τον Λιμπερόπουλο, αυτή τη φορά ο Σοάρες ευνηδιάστηκε και αντέδρασε λανθασμένα, χάνοντας την ευκαιρία. Μετά το σουτ φάουλ του Ήβιτς που δεν βρήκε στόχο στο 26ο λεπτό, η ΑΕΚ κατέβασε ταχύτητα με το άγχος να γίνεται εμφανές στις κινήσεις των κυτρινόμαυρων εντός αλλά και εκτός αγωνιστικού χώρου. Την ίδια ώρα ο Ιωνικός επιχείρησε να δημιουργήσει κάποιες προϋποθέσεις με τον Γαβριλόπουλο, όμως ο Χιώτης μπλόκαρε δύσκολα την κεφαλιά του στο 28. Η εκ νέου αφύπνιση της ΑΕΚ έγινε στο 41 με την παλιά του Ασουνσάο στην πλάτη της άμυνας, όμως ο Ήβιτς απέτυχε να δημιουργήσει τον οποιονδήποτε κίνδυνο στην εστία του Σχημητρά. 2 λεπτά αργότερα, στο 43, η Ένωση έχασε τη μεγάλη ευκαιρία για να ανοίξει το σκόρ, όμως ο Λιμπερόπουλος σημάδεψε εξ επαφής το κάθετο δοκάρι. Ήταν η εκτέλεση φάουλ του Ήβιτς, ο Σοάρες συγκρούστηκε με τον Σχημητρά και εν συνεχεία ο Λιμπερόπουλος δεν κατάφερε να πετύχει το 1ο τέρμα του στο πρωτάθλημα. Στο δεύτερο ημίχρονο, ο Φερνάντο Σάντος έβαλε στο παιχνίδι τους Κατσουράνη και Κωνσταντινίδη στις θέσεις των Πετκόφ και Ήβιτς, όμως η Ένωση αντί να βελτιωθεί κυριεύτηκε ακόμη περισσότερο από το άγχος. Ως το 70ο λεπτό η μοναδική αξιαλόγου φάση ήταν από την πλευρά του Ιωνικού με την κεφαλιά του Κοίμπρα που έφυγε out στο 61ο λεπτό. Την επικίνδυνη νευρικότητα, απόρρια του άγχους στην ατμόσφαιρα του Ολυμπιακού Σταδίου ήρθε να διαταράξει η μεγάλη ευκαιρία της ΑΕΚ στο 71ο λεπτό. Ήταν η σέντρα από τον Κόντι, ο Κωνσταντινίδης πήρε την κεφαλιά, αλλά ο Σοάρες που πρόλαβε τον Σχημητρά δεν κατάφερε εξ επαφής να τον νικήσει.
Στο 80 και πάλι ο Σουάρες είχε την ευκαιρία από την κάθετη πάσα του Ρούσεφ, αλλά το πλασέ του αποκρούστηκε από τον τερματοφύλακα του Ιωνικού. 7 λεπτά αργότερα, στο 87, με ανεξάντλητες δυνάμεις, ο Ιωνικός βγήκε στην αντεπίθεση. Ο Γκούτμαν κέρδισε την μπάλα από το Μόρα, έστρωσε στον Νατσούρα, ο οποίος με ψύχρεμο πλασέ πέτυχε το 0-1, παγώνοντας το Ολυμπιακό στάδιο. Η Ένωση με την πλάτη στον τοίχο προσπάθησε να βρει το κουράγιο να αντιδράσει στην εκπνοή, όμως το σουτ φάουλ του Ρούσεφ στο 90 κατέληξε out. Στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων έγινε η ίστατη προσπάθεια, όμως ο Σχημητράς που εξελίχθηκε σε μορφή του αγώνα αντέδρασε και πάλι σωστά. Ο Ιωνικός θεωρείται μια μικρή ομάδα θεωρητικά, όμως όπως και στα προηγούμενα παιχνίδια με Παναθηναϊκό, Ολυμπιακό, ΠΑΟΚ και σήμερα με την ΑΕΚ, στόχος μας ήταν η νίκη και τίποτα άλλο και σήμερα ευτυχώς να το καταφέρουμε.